Την αποθέωση από τους φιλάθλους. Πολύ καλό το τακουνάκι στον καφέ. Πολύ ωραίος ο συνδυασμός με τον Καστίγιο. Στην κορυφή περιμένει ο Κωνσταντίνου. Κρατάει ο Καστίγιο. Καταπληκτική προσπάθεια. Όλο τον κόσμο περνάει. Απίθανο γκολ 3-0. Απίθανο γκολ ο Καστίγιο. Και ο Σόλιτ πανηγύρισε αρκετά περισσότερο από τις άλλες φορές τώρα. Ο Νέρη Καστίγιο. Ο Πιτσιρικάς είναι απίστευτο ταλέντο, έτσι. Απίστευτο ταλέντο. Και νομίζω ότι στο replay δεν πρέπει να μιλήσουμε καθόλου, Αντώνη. Συμφωνώ. Τι να πούμε. Μια εικόνα αξίζει όσο 1000 λέξεις. Άστο λοιπόν. Είχε σκοράρει και στον αγώνα στο Αλκαζάρ. Το ίδιο είχε κάνει στον ημιτελικό με την ΑΕΚ το 2005, μπαίνοντας ως αλλαγή και ισοφαρίζοντας την παράταση. Ο Νέρη Καστίγιο στον τρίτο στη σειρά τελικό της καριέρας του είναι ο άνθρωπος για τον οποίο μιλούσαν όλοι κάποτε στο παγκόσμιο των